το ζήτημα της αξιοποίησης του αεροδρομίου Νίκος Καζαντζάκης μετά τη λειτουργία του νέου διεθνούς αεροδρομίου στο Καστέλι βρέθηκε στο τραπέζι της σύσκεψης που πραγματοποιήθηκε στη Λότζια. Δεν έχει γίνει τίποτε που να μην το γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή. Αυτή τη διαβεβαίωση έχουμε. Και για να πληροφορηθούμε και σε ποιο στάδιο βρίσκονται οι μελέτες τις οποίες οριμάζει το ΤΑΙΠΕΔ. Οι φορείς της Κρήτης διατύπωσαν για άλλη μια φορά την ανησυχία τους για τα όσα σχεδιάζονται γύρω από την έκταση Φιλέτο. Με τη δέσμευση από πλευράς κυβέρνησης η τοπική κοινωνία να έχει ρόλο και άποψη στην επόμενη μέρα, να παραμένει ενεργή και μάλιστα να επιβεβαιώνεται λίγες ώρες πριν από τη σύσκεψη από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Είδα όμως μια ανησυχία από την πλευρά σας, κύριε Δήμαρχε, για το τι ακριβώς σχεδιάζεται, αν σχεδιάζεται και πώς σχεδιάζεται. Οφείλουμε να ανησυχούμε. Κάποιοι σχεδιάζουν για το καλύτερο ακίνητο του νησιού, κάποιοι σχεδιάζουν για το καλύτερο ακίνητο της Νοτιού Ελλάδος, χωρίς την ίδια τοπική κοινωνία. Όπως είπε ο Δήμαρχος συζητικά, καμία κυβερνητική δέσμευση και υπόσχεση δεν υλοποιήθηκε. Κατά τη γνώμη μου, αυτή η στάση από την πλευρά της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας είναι εμπεγμός. Για την αξιοποίηση του Νίκου Καζαντζάκης, συζήγη ηχθείως. Αναμένομαι. Στη σύσκεψη παράλληλα συζητήθηκαν οι εξελίξεις γύρω από τη δέσμευση μέρους της έκτασης για στρατιωτική χρήση. Πρώτα η κυβέρνηση πρέπει να απαντήσει εάν καταρχήν δώσει στην τοπική κοινωνία την αρμοδιότητα για την ανάπτυξη και δεύτερον, εάν δεν τη δώσει, να μας πει ποιες θα είναι οι χρήσεις, τι θα γίνει εκεί, πόσο είναι ο χώρος, πόσο είναι ο χώρος, ποια είναι η έκταση που χρειάζεται το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Πληροφορίες έχουμε όλοι μας, κανείς δεν γνωρίζει τίποτε και τώρα μας λένε ότι θα έχει μια βάση ελικοπτέρων για θέματα εθνικής ασφάλειας. Όπως αποφασίστηκε τις επόμενες ημέρες θα υπάρξει συνάντηση με τον εντεταλμένο σύμβουλο του ΤΑΙΠΕΔ αλλά και με τον Υφυπουργό Χωροταξίας και Αστικού Περιβάλλοντος Νίκο Ταγαρά προκειμένου να ενημερωθούν επισήμως για όλες τις εξελίξεις. Να τονίσω ότι συζητάμε για μια περιοχή η οποία είναι 3.600 στρέμματα, δηλαδή μια περιοχή που είναι μια αντίστοιχη της παλιάς πόλης, της έκτασης της παλιάς πόλης του Ηρακλείου ή μια αντίστοιχη της φορτέτσας του Άι Γιάννη. Στο μεταξύ ανοίγει ο δρόμος για την περαιτέρω ανάπτυξη της περιοχής του Καρτερού. Μετά την έγκριση της μελέτης γεωλογικής καταλληλότητας, η πολεοδόμηση των τριών παλαιών ανενεργών στρατοπέδων Μπετινάκη, Γιακουμάκη και Θεοδωσάκη είναι καθοδόν. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Ο ιδιοκτήτης του στρατοπέδου είναι ένας, το Ταμείο Εθνικής Άμυνας. Ο νόμος για την πολεοδόμηση των στρατοπέδων που εγκαταλείπονται είναι απλός και σαφής. Λέει το 50%. Θα περιέλθει σε οικόπεδα στο Ταμείο Εθνικής Άμυνας, τα οποία θα πωλήσει και θα ενισχύσει το ταμείο του και το άλλο 50% πηγαίνει στον αρμόδιο Δήμο. Άρα θα τελειώσουμε εκεί πιο γρήγορα. Και αυτό δίνει την εντύπωση μιας ταχύτητας, fast track, η οποία όμως στην πραγματικότητα δεν υπάρχει, καθότι η μελέτη είχε ανατεθεί ήδη από το 2008. Από τα σχεδόν 276 στρέμματα, μια συνολική επιφάνεια περί τα 100 στρέμματα αποδίδεται στο Δήμο Ηρακλείου, ενώ μια αντίστοιχη έκταση θα παραμείνει στα χέρια του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας για δόμηση σε οργανωμένα οικοδομικά τετράγωνα. Θα πάρει ο Δήμος δηλαδή διάφορους χώρους χρήσιμους και ήδη έχει πάρει ως προκαταβολή 14 στρέμματα όπου θα χτιστούν 3 σχολεία. Υπηαγωγείο Καρτερού, Δημοτικό Σχολείο Καρτερού και Καλλιτεχνικό Σχολείο Ηρακλείου.